Λοιπόν, έτοιμοι. Λοιπόν, πόσα λεπτό. Μια πρόταση είναι που θέλει, αλλά απλά μου άρεσε πολύ η παρομοίωση με τα μαργαριτάρια. Έτοιμος. Δύο φυσικές λορδώσεις και δύο φυσικές κυφώσεις. Λόρδωση, κύφωση, λόρδωση, κύφωση. Κύφωση, λόρδωση, κύφωση, λόρδωση. Η σπόνδυλη στην καθημερινή μας ζωή υποβάλλεται σε πιέσεις και συμπιέζονται. Οι Κινέζοι λένε ότι η σπονδυλική πρέπει να στέκονται όμορφοι και χαλαροί σαν ένα ωραίο κολλιέ από μαργαριτάρια. Ένα κολλιέ στο οποίο δεν συμπιέζεται κανένα μαργαριτάρι με το άλλο. Και υπάρχει μια απόσταση φυσική πάντα σε κάθε κίνηση που κάνεις. Αυτό είναι και το ζήτημα. Να μην συμπιέζονται οι σπόνδυλοι. Yes! Κλακέτα τέλους, μην κόψεις, Μάικ. Κλακέτα τέλους, ευδοκία, παραλία. Και κύφωση αυτό. Τι σπονδυλική στήλη έχεις εσύ, παλικάρι μου, έχω τρελαθεί. Τι μαργαριτάρι είναι αυτό. Εδώ. Αυτή η λόρδωση που φυσική που έχουμε, αυτό εδώ το σημείο, παιδιά, στο Tai Chi, έτσι που είναι, το σπρώχνουμε από μέσα και το αφήνουμε να πέσει κάτω. Το βλέπεις που άνοιξε. Το βλέπεις που άνοιξε. Τώρα, ό,τι και να με βαρέσει, δεν πρόκειται. Αν είμαι έτσι και έχει πάνω μου ένα βάρος, εδώ θα συμπιεστεί. Αν το αφήνω να πέφτει, δεν θα συμπιεστεί. Να κάθεις έτσι δηλαδή. Όχι, όχι. Το κρύβεις. Δεν είναι τόσο φανερό αυτή η βασική στάση. Καταρχήν, κόβω, Αυτό Μάικ. μέσα, μπορεί.